Γεια σας, είμαι η Ευγενία και σας καλωσορίζω στις Λευκές Νύχτες, ένα podcast στο οποίο συζητάμε μοναδικές ιστορίες από καθημερινούς ανθρώπους, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει να πει τη δική του ιστορία. Σήμερα λοιπόν έχουμε μαζί μας τον Βασίλη. Γεια σου Βασίλη. Γεια σου Ευγενία, καλώς σας βρήκα αρχικά, ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε εδώ πέρα σήμερα και ευελπιστώ να ακούσουν και άλλοι την ιστορία μας σήμερα, γιατί θεωρώ ότι είναι κάτι που μπορεί να μην το έχουν βιώσει ακριβώς, αλλά σίγουρα κάτι παρεμφερές το έχουν βιώσει όλοι στην καθημερινότητά τους. Ανυπομονούμε. Τέλεια. Να πω και μερικά πράγματα να γνωριστούμε και λίγο καλύτερα. Εργάζομαι περίπου στα 16 χρόνια εστίαση, άρα φαντάζομαι ότι έχω πολλές εμπειρίες γύρω από την εστίαση, που θα μου πεις τώρα τι είναι το τόσο σημαντικό που θα μου πεις από την εστίαση. Αυτό που θεωρώ το πιο σημαντικό είναι ότι κάθε μέρα συναντάς τελείως διαφορετικούς ανθρώπους. Κάθε μέρα, ακόμα και οι καθημερινοί άνθρωποι που βλέπεις και νομίζω τους γνωρίζεις, ξαφνικά μπορεί να σου πούνε και κάτι τελείως απρόσμενο. Οπότε είναι κάτι που με έκανε και να το ερωτευτώ και πάρα πολύ αυτό το χώρο και να μου δίνει και περισσότερα κίνητρα να συνεχίσω να είμαι ακόμα σε αυτό, γιατί ακόμα δουλεύω στην εστίαση. Ασχέτως σπουδές που έχω κάνει πάνω στο marketing, ακόμα είμαι ερωτευμένος με αυτή τη φυσιογνωμία της δουλειάς. Τέλεια. Ανυπομονούμε λοιπόν να δούμε ποια ιστορία από αυτά τα 16 χρόνια έχεις έρθει να μοιραστείς μαζί μας σήμερα. Θα γυρίσουμε λίγο στο παρελθόν. Θα πάμε στις αρχές του 2011. Συγκεκριμένα ήταν 5 Ιανουαρίου του 2011. Φαντάζομαι πόσο πολύ τη θυμάμαι. Ήταν 5 Ιανουαρίου, δούλευα σε ένα κατάστημα τότε, το οποίο στην ουσία είχα σταματήσει, γιατί τότε σπούδαζα και στην Άμφισσα. Και μου είχαν ζητήσει σαν εξυπηρέτηση για τις γιορτές, γιατί είχαν πάθει προβλήματα. Ξαφνικά κάποιος παραιτήθηκε, ο άλλος κανόνισε άδεια για τις γιορτές. Καταλαβαίνεις λίγο πώς πάνε αυτά τα. Κλασικές περιπτώσεις εστίασης. Χριστούγεννα, διακοπές. Ακριβώς, θέλω τις διακοπές μου. Και μου είχαν ζητήσει από την αρχή αν μπορείς να μας καλύψεις κάποιες μέρες. Τους λέω φυσικά. Μετά μου ξαναζητήσανε ότι θα σε χρειαστώ όλες τις γιορτές. Οπότε φαντάσου ότι γύρισα 23 του μήνα και δούλεψα από τις 23 του Δεκεμβρίου μέχρι και 5 Ιανουαρίου που ήταν η τελευταία μου ημέρα. Που αυτό συνεπάγεται τότε τσακωμούς με την τότε σύντροφο που τα είχα καλά και θα δουλέψω όλες τις γιορτές γιατί θα βρεθούμε και τι είναι αυτά που κάνεις. Τσακωμούς με την οικογένειά μου, καλά αφού δεν δουλεύεις εκεί γιατί ξαναπάς. Θα μου πεις τώρα όλοι είχαν δίκιο για κάποιους λόγους, αλλά τότε το σκεπτικό μου, επειδή ήμουν και λίγο πιο συναισθηματικός, γιατί ήμουν καιρός από το κατάστημα, με οδήγησε να πω εντάξει, θα έρθω να σας καλύψω. Οπότε, τι έχει συμβεί, λίγο να πάμε λίγο στο background της ιστορίας πριν ξεκινήσω. Εγώ είχα συμφωνήσει κάποια συγκεκριμένα πράγματα, του τέστην κάποια συγκεκριμένη πληρωμή, ότι κάποιες ημέρες θα πληρωθώ κάπως διαφορετικά γιατί είναι πρωτόχρονια, αλλαγή χρόνου. Ναι, όλα αυτά συμφωνημένα κλασικά, για να καταλήξουμε στις 5 Ιανουαρίου που ήταν και η τελευταία μου βάρδια. Εκείνη η μέρα γενικότερα, ενώ φαντάζεται ότι θα είναι λίγο μια κλασική ημέρα, λέω εντάξει, τι θα συμβεί, πήγα στη δουλειά μου, θα κάνω μια βάρδια, δουλεύω απογεύματα μόνο τότε και βράδυ. Σχολάγαμε αργά. Τι θα συμβεί, λέμε εντάξει, άντε λέμε μια μέρα, είναι τελευταία, θα τελειώνουμε, να βγούμε και το βράδυ καμιά έξοδο. Γενικότερα είχε έρθει ένα τραπέζι από νωρίς, το οποίο ήταν δύο άνθρωποι τότε, θα ήταν ηλικίας 50-55, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Συγγνώμη για τη διακοπή, απλά για να μπορέσουμε να καταλάβουμε. Το μαγαζί βράδυ, all day bar, πού βρισκόμαστε? All day bar ήταν, αλλά γενικότερα τότε, ειδικά εκείνες τις χρονιές, και τα μαγαζιά δεν είχαν τόσο ξεκάθαρο ρόλο. Ναι. Όπως είναι τώρα. Οπότε ήταν λίγο κάτι και από πρωί και το απόγευμα και το βράδυ και ποτό. Και ήταν ένας συνδυασμός πραγμάτων. Ωραία. Και έχει έρθει ένα τραπέζι δύο άνθρωποι, οι οποίοι έχουν έρθει και από νωρίς έχουν ξεκινήσει να πίνουν ποτά. Λέμε εντάξει, γιορτές είναι, παραμονή φώτων, δικαίωμά τους. Αφού εξελισσόταν νύχτα, αυτοί δεν σταμάταγαν. Φαντάσου ότι είχαν έρθει από την αρχή της βάρδιάς μου. Εγώ τότε είχα ξεκινήσει 6 ώρα το απόγευμα. Από τις 6 ώρα το απόγευμα δεν είχαν σηκωθεί από εκεί πέρα. Συνεχίζανε, παραγγέλνανε, τους είχαμε κεράσει, παραγγέλνανε. Κάποια στιγμή φτάνουμε λίγο προς τα μεσάνυχτα, όπου θεωρητικά ήμασταν λίγο πριν το κλείσιμο. Είχαμε 2 τραπέζια, είχαμε το συγκεκριμένο τραπέζι και άλλο ένα. Που παρεμπιπτόντως, στο συγκεκριμένο τραπέζι είχε έρθει καμιά ώρα πριν, από τα μεσάνυχτα που σου λέω, και ο γιος του ενός, ο οποίος ήταν τότε, όπως μάθαμε στην πορεία, ήταν 16 χρονών. Okay.
Το λέω αυτό γιατί και το περίεργο ήταν ακόμα και το ότι ο πατέρας παρήγγειλε ένα ποτό για το παιδί του που ήταν ανήλικος. Ήθελα να καταλήξω. Καλά πήγε αυτό. Τέλεια, ναι. Δηλαδή, φαντάσου ότι κανονικά δεν επιτρέπεται. Να είναι το παιδί μου, λέει, παίρνω εγώ την ευθύνη, το δικό μου παιδί. Ήδη μας έκανε κάτι ότι εδώ πέρα κάτι δεν πάει καλά. Άρα αυτοί δεν ήταν σταθεροί πελάτες που εσύ ήσουν και 2 μήνες στο μαγαζί, πρώτη φορά τους έβλεπες. Ο ένας ήταν σταθερός πελάτης, ο πατέρας του παιδιού. Ο άλλος, που ήταν ο φίλος του, ήταν μια φυσιογνωμία που δεν είχαμε ξαναδεί ποτέ. Okay. Που ήταν και πιο περίεργη φυσιογνωμία. Καθώς πηγαίναμε λίγο προς το κλείσιμο της βάρδιας, έρχεται τότε ο ένας από τους 2 εργοδότες που είχα να μου δώσει την αμοιβή μου για τις μέρες που δούλεψα, και εκεί ξεκινάει λίγο το πρόβλημα. Δηλαδή, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο, αλλά σαν να λέμε μια αντιστοιχεία ότι έπρεπε να πάρω, παράδειγμα, 500 ευρώ και πήρα 300. Okay. Παγώνω λίγο, λέω κάτι έχει πάει λάθος εδώ. Μου λέει τι εννοείς? Του λέω δεν έχω συμφωνήσει αυτά τα λεφτά, αυτά είναι με βάση τις βάρδιες που έχω κάνει, αλλά εγώ έχω συμφωνήσει κάποια παραπάνω και είχαμε πει 1, 2, 3 συγκεκριμένα πράγματα. Δηλαδή ότι θα είναι διπλός μισθός, διπλό μεροκάματο και ούτω καθεξής. Εγώ δεν συμφώνησα, λέει, κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω τι έχεις πει με τον συνεργάτη μου. Εγώ δεν συμφώνησα ποτέ κάτι τέτοιο. Και ήταν και λίγο το πιο εξευτελιστικό της υπόθεσης, γιατί γενικότερα τότε υπήρχε πολύ στην εστία στο εξευτελιστικό. Ναι. Ότι η τάση ότι έχω κατάστημα, άρα είμαι ανώτερό σου, είμαι. Εξουσία Και αυτό που λέμε η κακή λέξη του αφεντικού, το εισαγωγικών. Κακό αφεντικό. Μπράβο. Υπάρχει το αφεντικό, δεν υπήρχε εργοδότης τότε. Και ήταν αυτό που μου είχε κάνει εμένα, που μου είχε κάνει να νιώσω πολύ άσχημα, ήταν ότι μέσα σε όλα αυτά μου είχε δώσει 10 ευρώ παραπάνω για τον κόπο μου. Για όλες τις μέρες, 10 ευρώ. Ναι, για όλη αυτή την εξυπηρέτηση, για όλο αυτό, ότι μου είχε δώσει 10 ευρώ παραπάνω. Μου λέει αυτά είναι και για τον κόπο σου. Γενεοδορία Χριστούγεννα. Ναι, Πήγαινε πάρε 10 τσίχλες. Ήταν το πνεύμα του Χριστουγέννου. Λέω τέλεια, λέω σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Που φυσικά του τα επέστρεψε. Λέω δεν τα θέλω καν αυτά τα 10 ευρώ. Αυτή τη στιγμή με κάνει να νιώθω τελείως τελευταίος. Δεν το συζητάω. Και επειδή καλώς ή κακώς δεν είχα μιλήσει μαζί σου τότε στο τηλέφωνο, γιατί έτσι βρήκε και το πάτημα, και γι' αυτό δεν είναι και εδώ άλλος ο συνεργάτης σου, θα μιλήσουμε αύριο και με το συνεργάτη σου, να είμαστε και 3 εδώ να το λύσουμε. Ναι, εντάξει, αλλά εγώ δεν έχω εννοηθεί κάτι τέτοιο και καταλαβαίνεις τώρα λίγο τη συζήτηση. Υπήρχε μια μικρή ένταση, όχι φασαρία, γιατί δεν ήθελα να κάνω και τη στιγμή και σκηνή. Λέω θα το συζητήσουμε αύριο, υπάρχει λόγος τώρα. Καθώς γίνεται αυτό το στιγμιότυπο, τότε τηλέφωνο και εγώ στον κολλητό μου. Του λέω Στράτο, έλα σε λίγο θα σχολάσω, έλα από εδώ, θα σου πω και τι έγινε και να βγούμε και μια βόλτα. Και έρχεται και ο κολλητός μου από το κατάστημα, του λέω λογικά τώρα σε 10-15 λεπτά θα σχολάσουμε. Αφού φεύγει και το πρώτο τελευταίο τραπέζι και μένουν το τελευταίο, φωνάζουν τη σερβιτόρα τότε τη συνάδελφο, μπορούμε να σε πληρώσουμε? Λέει φυσικά. Φαντάζομαι θυμάμαι ακόμα αυτό το ποσό, το θυμάμαι. Τους λέει ότι είναι 107 ευρώ. Λέει εγώ μέχρι 100 δίνω. Λέει εγώ δεν μπορώ να σας πω θα δώσετε μέχρι 100. 107 είναι αυτά που έχετε χρεωθεί, σας έχουμε κεράσει κιόλας, εγώ δεν μπορώ να πάρω ευθύνη να σας κάνω κι άλλη έκπτωση. Λέει φώναξε μου, λέει τότε το αφεντικό σου, θέλω να του μιλήσω. Εγώ τότε καθόμουν, είχαμε άλλο ένα εξωτερικό μπαράκι απ' έξω, που καθόμουν το Στράτο. Συμβαίνει αυτό το στιγμιότυπο και φεύγει τότε η συνάδελφος και πάει κάτω να βρει, γιατί είχαμε και κάτω όροφο που είχαμε και γραφεία και αποθήκες. Ήταν γενικότερα πολύ μεγάλος ο χώρος. Τότε συνειδητοποιώ ότι κάτι δεν πάει καλά. Κοιτάζω το Στράτο, του λέω θα γίνει μαλακία. Λέει, τι λες, θα γίνει μαλακία? Σου λέω κάτι δεν μου κολλάει σήμερα, του λέω. Είχε διαίσθηση. Ναι, η αλήθεια είναι ότι γενικά κάποιες φορές όντως, μέχρι και εγώ απορώ με τον εαυτό μου. Και εκείνη τη στιγμή, καθώς φεύγει τότε η κοπέλα, όχι ο πατέρας του παιδιού, ο φίλος του, λέει στο μικρό εκείνο το παιδί, του λέει κάτι, του λέει στο αυτί, σιγανά, και βλέπω το παιδί που φεύγει και πάει απέναντι στο δρόμο. Ήμασταν πάνω σε ένα κεντρικό δρόμο. Δεν σε έχω ρωτήσει, συγγνώμη, σε τι περιοχή είμαστε επαρχία? Όχι, εδώ μιλάμε στο Γαλάτσι, Αθήνα. Αθήνα και συγκεκριμένα ήμασταν στη Λεωφόρο Γαλατσίου. Ωραία. Πολύ κεντρικός δρόμος, πολύ κεντρικό σημείο, φώτα. Οπότε φαντάζομαι ότι και τώρα τόσο κεντρικό σημείο, φαντάζομαι ότι γενικά δεν περιμένεις να γίνει και κάτι πολύ περίπλοκο. Λες υπάρχουν παντού μάτια. Πλατεία, σπίτια, μαγαζιά. Λες εντάξει, νιώθεις κάπως μια περισσότερη ασφάλεια. Και φεύγει το παιδί από το μαγαζί. Γενικά το μαγαζί μας ήταν γύρω-γύρω, είχε τζάμια. Έκλεινε με τζαμάριες τελείως σαν πόρτες.
και πάει απέναντι σε ένα αυτοκίνητο παρκαρισμένο ακριβώς απέναντι από το μαγαζί. Βλέπω ότι ανοίγει την πόρτα του συνοδηγού και κάτι παίρνει από την πόρτα του συνοδηγού. Ήδη έχω αρχίσει, λέω. Θολά τα πράγματα, παιδιά. Σήμερα λέω. Κάτι δεν πάει καλά. Παράλληλα, ξέρεις. Ναι, μεν άγχος, αλλά παράλληλα έβγαινε και μια κωμική κατάσταση. Δηλαδή, έλεγα στον κολλητό μου, του λέω: Κοίτα, να ξέρεις εδώ πέρα, να το δούμε western. Μου λέει: Τι είναι αυτά που λες, εσύ, μου λέει. Τώρα αυτά τα πράγματα του λέει γίνονται μόνο σε ταινίες. Είναι λίγο που γελάς για να μην κλάψεις η κατάσταση. Είναι γενικότερα επειδή είσαι πολύ awkward, είσαι πολύ άβολα και δεν έχεις καταλάβει ακριβώς τι συμβαίνει. Και βλέπω εκείνο το μικρό τότε που δεν είχαμε μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, φαντάσου, εγώ τότε ήμουν 19 χρονών στη ιστορία που σου λέω. Δηλαδή, μιλάμε για 3 χρόνια διαφορά. Να γυρνάει πίσω με ένα τσαντάκι. Ένα τσαντάκι τώρα κατηγορίας, πώς να σου το εξηγήσω, ούτε τα πολύ μικρά που παίρνετε εσείς και βγαίνετε μια βόλτα, αλλά ούτε και κατηγορία τσάντα τελείως του ώμου. Ήταν μια πιο ενδιάμεση κατάσταση. Αυτό το μπαμπαδίστικο το τσαντάκι. Κάπως που είχε μόνο ένα φερμουάρ. Δηλαδή, σαν να θες να μεταφέρεις κάτι που είναι ψηλομικρό σε μέγεθος, που έχει και ένα φερμουάρ να ανοίγει εύκολα. Okay. Με το που βλέπω το τσαντάκι και ερχόταν προς το μαγαζί, τώρα πες το διαίσθηση αυτό, πες το ότι δεν ξέρω πώς. Κοιτάζω τότε το Στράτο και του λέω: Στράτο, εδώ, νομίζω έχουν όπλο. Μου κοιτάει, μου λέει: Καλά, μου λέει, συγγνώμη, είσαι μαλάκας, μου λέει: Ρε, τι είναι αυτά που λες? Τι φαντασία είναι αυτή? Τι όπλο, μου λέει. Του λέω: Έχουν όπλο. Του λέω: Άκουσε με. Του λέω: Δεν είδες πώς έφερα στο τσαντάκι? Και την ώρα που ήρθε και πάει προς το τραπέζι, αφήνει την τσάντα κάτω από το τραπέζι, το παιδί, στον άλλο τον κύριο. Και εκείνη τη στιγμή ανέβαινε και τότε ο εργοδότης που είχα εγώ ανέβαινε πάνω τις σκάλες. Και βλέπω παράλληλα την κίνηση όπως είναι κάτω το τραπέζι, ανοίγει την τσάντα, βγάζει το όπλο και το βάζει από πίσω του. Το βάζει πίσω από το παντελόνι του, ξέρεις, το κλασικό που κάνουν. Κρυφά τώρα αυτό, δηλαδή. Ναι. Πίστευαν ότι δεν το είδα. Πίστευαν ότι δεν το έχω δει εγώ, ναι. Δεν καταλάβα ότι το είδα, γιατί είχα σηκωθεί λίγο πριν και είχα φύγει λίγο. Δεν είμαι ακριβώς τόσο πολύ στο εξωμπάρ. Είχα πάει λίγο πιο μέσα στο διαχωρισμό του μαγαζιού, που είναι το εσωτερικό και το εξωτερικό. Ναι. Ώστε να είμαι λίγο προετοιμασμένος. Γιατί είχα ψηλιαστεί ότι κάτι θα γίνει σήμερα. Οπότε να είμαστε προετοιμασμένοι, να σου πω την αλήθεια, να τις καπουλάρουμε, να ρίξουμε μια τρεχάλα προς τα έξω και να τελειώνει η υπόθεση. Και αφού βλέπω αυτό, έχω μείνει. Λέω: Εντάξει, παιδιά, λέω τίποτα. Λέω: Τελευταία μας ημέρα εδώ πέρα. Λέω: Καλά, ζήσαμε, καλά περάσαμε. Άντε, γεια. Εκείνη τη στιγμή ανεβαίνει και ο εργοδότης μου, δεν το είχε δει αυτό το στιγμιότυπο και πάει και κάθεται ακριβώς δίπλα. Του λέει: Τι συνέβη, λέει, τι πιο πρόβλημα υπάρχει? Εγώ με το που βλέπω ότι πάνε να συζητήσουν, κατευθείαν άλλος βγάζει το όπλο και το βάζει κάτω από το τραπέζι και του λέει: Μη κουνηθείς, μη φωνάξεις, θέλω να συζητήσουμε. Εκεί δίπλα από τον εργοδότη μου, μαζί στο τραπέζι ήταν και η σερβιτόρα. Ένα ωραίο στιγμιότυπο στη ζωή, θα σου πω μετά για ποιο λόγο το λέω αυτό κυρίως. Εκείνη τη στιγμή έχω πάρει εγώ λίγο πιο μέσα το Στράτο, του λέω: Πως είσαι, κάνε ότι δεν μας βλέπουν και πάμε προς τα κάτω. Γιατί λέω τώρα, άμα πάω να φύγω μπροστά, είναι οι σκέψεις που γίνονται τόσο γρήγορα, που απορρέεις και μέχρι και με τον εαυτό σου πώς σκέφτεσαι τόσο γρήγορα εκείνη τη στιγμή, στο τι πρέπει να κάνω. Και του λέω: Φύγαμε κάτω, του λέω: Γιατί μπροστά δεν μπορούμε να φύγουμε. Τώρα θα μας δουν, δεν ξέρεις τι, τον τραβάω κάτω. Δεν το είχε δει, φαντάσου, Στράτο στο όπλο, το είχα δει μόνο εγώ. Δεν του το είχε πει? Του είπα: Έχει όπλο, του λέω: Έχει όπλο, φύγαμε κάτω. Σε πίστευε και δεν σε πίστευε εκείνη την ώρα? Εκεί με πίστεψε. Εκεί με πίστεψε γιατί είδε το πρόσωπό μου, σου λέει: Αποκλείται τώρα. Μου λέει: Εντάξει, είπε τις θεωρίες, του λέω: Το είδα, του λέω: Φύγαμε κάτω. Κατεβαίνουμε κάτω στις σκάλες, είχαμε διάφορα σημεία με αποθήκες και σε μια αποθήκη είχαμε και άλλη μια πόρτα, η οποία δεν φαίνονταν απ' έξω ότι κρύβουμε πράγματα μέσα, π.χ. κούπες, διάφορα. Οπότε εκεί στη γρήγορη σκέψη λέω: Πάμε μέσα εδώ, παίρνω το κλειδί, κλειδώνομαστε από μέσα και αυτό ήταν κάτω από σκάλες. Οπότε φαντάζομαι ότι δεν ήμασταν και βολικά, γιατί είχαμε πράγματα, ήμασταν και κάπως κυμμένοι. Και είχατε κλειδωθεί σε μια ντουλάπα. Κατά μία είναι σαν ντουλάπα, κατά μία έννοια. Που λέω, δηλαδή η σκέψη μου εκείνη τη στιγμή ήταν ότι ξέρεις κάτι, άμα κατέβει, αφού τελειώσει το έργο του πάνω, δεν μπορεί να αφιερώσει τόσο πολύ χρόνο να με βρει, γιατί σου λέει εδώ έχουν κάμερες, οπότε αν δεν με δει γρήγορα θα πρέπει να φύγει για να μην γίνει το οτιδήποτε. Και αφού κλειδωνόμαστε μέσα πάνω στον πανικό, αλλά εκείνη τη στιγμή, αυτό που απόρρισα με τον εαυτό μου εκείνη τη στιγμή είναι ότι παράλληλα κρατηθήκαμε πολύ ψύχρεμοι. Πολύ ψύχρεμοι όμως. Ναι. Δηλαδή, σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή τι πρέπει να κάνω. Επί τόπου παίρνω τηλέφωνο την αστυνομία. Τι θα κάνει ένας άνθρωπος, λέει, θα πάρει την αστυνομία. Αφού πιάνατε σήμα, εκεί που είχατε κατέβει κιόλας, καλά να λες. Δόξα τω Θεώ, τότε είχαμε καλό σήμα. Δεν είχαμε αυτό το πρόβλημα που έχουμε τώρα. Με τα σπίτια έπιανε παντού, είχαν παντού κεραίες. Παίρνω τηλέφωνο την αστυνομία. Εκεί ξεκινάει λίγο η κλασική διαδικασία δημοσίου. Δηλαδή, περιμένεις στην αναμονή. Εγώ παράλληλα, να μην ξέρω τι σημαίνει πάνω, όμως δεν έχω καμία αίσθηση του χώρου πάνω. Μου το σηκώνει τότε μια γυναίκα που εργαζόταν,
Κλασικά λίγο το συναίσθημα. Γεια σας, ελληνική αστυνομία, παρακαλώ, πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Σου λέει κάποιος τώρα έτσι να πει τι. Και εσύ κοντεύεις να νομίζω ότι θα πεθάνεις. Ναι, εγώ και λίγο πάνω στην ευρικότητα. Ναι, γεια σας, έχει συμβεί αυτό. Είμαστε σε ένα μαγαζί εδώ στη συγκεκριμένη οδό. Ναι, και πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Τέλεια. Ναι, ήταν πραγματικά. Δηλαδή, κοιτούσα τότε το στράτο, του είχα ανοιχτή ακρόαση και του λέω: μου κάνουν πλάκα. Λέω: ναι, είναι αυτή τη στιγμή ένας κύριος εδώ πέρα. Ναι. Ναι, και αυτή τη στιγμή είναι με τον εργοδότη μου και υπάρχει ένας διαπληκτισμός. Ναι. Και αυτή τη στιγμή και κρατάει όπλο. Με το που λέω τη λέξη κρατάει όπλο, ακούγεται ένας πυροσβολός, ακούγεται ένα μπαμ. Την ώρα που το λες. Ναι, την ώρα που το λέω. Και μου κάνει: κρατάει όπλο. Εκεί θυμήθηκε να αφυπνιστεί. Ναι. Και λέω: και μόλις πυροβόλησε. Είχε γίνει το μπαμ, πραγματικά την ώρα του τηλεφώνου και μόλις πυροβόλησε. Μου κάνει: ερχόμαστε αμέσως. Λέω: κοίταξε, να δεις, εξυπηρέτηση ξαφνικά από το πουθενά. Και η ειρωνία της υπόθεσης είναι ότι ακούμε τον πυροβολισμό και δεν ακούω κανέναν ήχο. Δεν ακούτε τίποτα. Σιωπή. Τι σκέφτεσαι εκείνη τη στιγμή? Λέω: πάει. Τον κλάψαμε το μακαρίτι. Λέω: πάει, τον χάσαμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση, λέω, να ζει. Ούτε η φωνή του δεν ακούστηκε. Λέω: δηλαδή, να σου πω την ακρίβεια, σκέφτηκα ότι τον πυροβόλησε στο κεφάλι και τελείωσαν όλα. Και ακούω μετά από λίγο σκαλιά να κατεβαίνουν και κατάλαβα και από το βάδισμα, επειδή είχε και τα κουνάκια, ότι είναι η κοπέλα που εργαζόταν στο μαγαζί. Ναι. Κατεβαίνει κάτω και να φωνάζει: Βασίλη, Βασίλη, Βασίλη. Ανοίγω την πόρτα γρήγορα, τη λέω: έλα εδώ πώς είσαι. Κλειδωνόμαστε μέσα. Και τη λέω: τι έγινε, λέω, ο Δημήτρης? Δεν ξέρω, μου λέει. Τι δεν ξέρεις, τη λέω? Δεν ξέρω, μου λέει, τον πυροβόλησε. Ναι, τη λέω: ζει ο άνθρωπος. Δεν ξέρω, μου λέει. Μπροστά τη, άρα τον είχε πυροβολήσει. Στον εξωτερικό χώρο. Ναι. Εξωτερικός που κλεινόταν όμως με τζαμάριες. Πάντως δεν ήταν και σε κανένα γραφείο, ήταν στο μαγαζί. Καμία σχέση. Σε βλέπαν απ' έξω κανονικά. Ναι. Και το Βασίλη από το σοκ της δεν ήξερε τι έχει συμβεί. Ενώ ήταν μπροστά, δεν είχε καταλάβει αν ζει, δεν ζει. Μου λέει: δεν ξέρω. Δεν μπορείς να κάνεις register προφανώς την πληροφορία που έχεις μπροστά σου εκείνη τη στιγμή. Λέω: τι εννοείς? Μου λέει: δεν ξέρω, μου λέει. Και της λέω: μην βγάλεις κιχ, μην εδώ, να μην μας καταλάβουν. Τώρα θα μου πεις πώς πάνω σε τέτοια στιγμιότυπα γίνονται και κάποιες στιγμές που σου έρχεται να πεις και την κοτσάνα σου. Έτσι πως είχαμε κάτσει λίγο μέσα σε αυτό το στιγμιότυπο, ήμουνα, φαντάσου, σαν σάντουιτς, εγώ μπροστά, στη μέση η Μαρίνα και πίσω ο κολλητός μου Στράτος. Και έτσι πως είμαστε εμείς μέσα στην αγωνία, τι έχει συμβεί, ακούγεται ο Στράτος από πίσω: να σου πω, ρε παιδιά, λέει, επειδή παίζει να είναι και τελευταία μας ημέρα, δεν ψήνεστε να ρίξουμε και να περάσουμε καλά και τρεις μας τουλάχιστον να φύγουμε χαρούμενοι? Και λέω: τον κοιτάζουμε και οι δύο, του λέει: καλά, είσαι σοβαρός, αγόρι μου. Του λέει: δηλαδή τώρα δεν ξέρουμε τι γίνεται εδώ πέρα και εσύ κοιτάς πώς θα τη βρούμε την κατάσταση. Ξέρεις, ήταν και ένα κωμικό στοιχείο, τουλάχιστον κάπως προσπαθείς πολλές φορές λίγο να διώξεις αυτό που γίνει από μέσα σου. Και ακόμα δεν καταλαβαίναμε και τι έχει συμβεί. Και τώρα αυτά φαντάσου ότι χρονικά μιλάμε ένα 5 λεπτό όλη αυτή η ιστορία που σου λέω, από τον πυροβολισμό και τα επόμενα θα σου πω. Ναι. Που σε εμάς εκείνη τη στιγμή φαντάζανε τουλάχιστον 1 ώρα. Mm-hmm. Και κάποια στιγμή μετά ακούγεται μια φωνή: να κάνεις εδώ. Νεκρική σιγή από μας λέμε τώρα. Μην μιλήσει κανείς, λέω: παιδιά, είναι κανείς εδώ? Δεν μιλάμε. Κατεβαίνει μια άλλη φωνή, του λέει: τι είναι κανείς εδώ, ρε φίλε? Του λέει: πες, αστυνομία. Ποιος περιμένει να βγει έξω έτσι? Ακούω αφού μου λέει: παιδιά, αστυνομία. Ανοίγουμε την πόρτα και λέω: πες το, ρε άνθρωπε, να πούμε, τι είναι κανείς εδώ, είναι κανείς εδώ? Δηλαδή, πραγματικά μας κοψοχόλιασε. Με χρονοκαθυστέρηση την κάνουν τη δουλειά της, δηλαδή. Και την πρώτη φορά στην τηλεφώνουμε και τώρα. Αλλά για παράδεκτα λάθη εκείνο το βράδυ. Και μας λέει: παιδιά, μην αγχώνεστε, όλα καλά. Τι είχε γίνει τώρα, όταν δόθηκε το σήμα? Πώς είναι αυτό που λέμε και για καλή μας τύχη, υπήρχε περιπολικό ακριβώς στη γωνία, στο φανάρι. Οπότε με το που πήρε το σήμα, κατευθείαν έστριψε και τον προλάβανε μπροστά στην πόρτα. Τι λες? Και τον πιάσανε από αυτοφόρο, την ώρα που πήγε να φύγει από το μαγαζί. Και μαθαίνουμε εμείς και από τους αστυνομικούς μέχρι να ανέβω πάνω, ότι αυτός προσπάθησε να πυροβολήσει ξανά δεύτερη φορά και έπαθε απεμπλοκή το όπλο. Μπλόκαρε και κόλλησε. Και εκεί προσπάθησε, στην ουσία, συζήτησε λίγο τότε με το αφεντικό μου, το είχε πυροβολήσει το πόδι εν ολίγης. Και ήθελε και μια δεύτερη να τον ξεκάνει όντως, δηλαδή. Ναι, όχι, ήθελε να το αποτελειώσει. Και επειδή μπλόκαρε το όπλο, αφιέρωσε κάποια δευτερόλεπτα να του κάνει ερωτήσεις του τύπου: έχεις κάμερες εδώ, να ξέρουμε με έχει δει κάποιος κτλ. Και του λέει: τότε φύγε όπως είσαι. Του λέει: άσε με. Και τον προλάβανε γι' αυτό λόγο. Δηλαδή, μπορεί να τον είχαν προλάβει. Χάρη σε αυτό, απ' τη μία. Ναι. Απ' την άλλη, λέμε ότι θα τον είχε δολοφονήσει εμψυχρό. Ανεβαίνουμε πάνω τότε, θυμάμαι, στον όροφο, στο μαγαζί, και βλέπω τώρα μια σειρά αίματα, γιατί είχε φύγει από τη θέση που καθότανε, έχει πάει μπροστά προς την πόρτα μόνος του.
Τραυματισμένος. Και εκεί μπορώ να σου πω ήταν αυτό που νιώθεις επειδή μου σαν να φεύγει η ψυχή σου, ξέρεις αυτό το άγχος, και τότε βγήκε όλος ο τρόμος. Δηλαδή εκεί φαντάσου ξεκίνησα να με πιάνει ένα ρίγος και να λέω τι έγινε τώρα εσύ, τι έγινε εδώ πέρα, τι έγινε. Ξέρεις πάω τότε στο Δημήτρη, του λέω είσαι καλά. Μου λέει ναι καλά είμαι. Και να βλέπω τώρα ένα τραυματισμένο στο πόδι που πόσο τυχερός ήταν παιδιά πραγματικά εκεί λες πραγματικά όσο είναι και η τύχη αλλά είναι και το κάρμα. Δηλαδή η τύχη ήταν ότι πέρασε το όπλο από τη γάμπα του και στο πόδι του στο πέλμα χωρίς να του τραυματίσει νεύρα. Άρα δεν έπαθε καμία ζημιά που μπορεί να του δημιουργήσει στην πορεία πρόβλημα. Το κάρμα απ' την άλλη είναι ότι πολλές φορές που λες όταν δεν συμπεριφέρεσαι καλά πώς μπορεί να σου έρθει η πληρωμή του χρόνου και πολύ γρήγορα. Πραγματικά. Ήτανε. Εντάξει, εκείνη τη στιγμή φυσικά δεν το σκέφτηκα αυτό τώρα. Ναι, πού να φτάσει τώρα. Τι να σκεφτώ τώρα αυτό το πράγμα. Και βλέπω να διαδραματίζεται όλο το σκηνικό έξω που τον έχουν πιάσει, να τον βάζουν στο περιβολικό, αυτός να βρίζει, να φωνάζει. Εκεί βλέπεις πάλι δημόσια αστυνομία, ένας αστυνομικός έκανε πάλι λάθος, έπιασε το όπλο χωρίς γάντια. Και πήγανε στο αστυνομικό τμήμα και να τον βρίζουν και τι θα πούμε στο διοικητή με αυτά που έκανες και γίναμε ρεζίλοι και τι θα του πούμε και τι θα του πούμε. Απίστευτο. Δηλαδή, παιδιά, ναι, εντάξει, ήταν νέος όμως συγκεκριμένος τότε. Να σε ρωτήσω κάτι. Ήτανε 3 πρόσωπα στην ιστορία που παρήγγειλαν μαζί με το παιδί. Οι άλλοι 2, το παιδί. Οι άλλοι φύγανε. Είχαν εξαφανιστεί. Εξαφανίστηκαν με το που έγινε ο πυροβολισμός, εξαφανίστηκαν. Τελείως. Αυτός που πυροβόλησε έμεινε εκεί γιατί πήγε να πυροβολήσει και δεύτερη φορά. Αλλιώς δεν θα τον είχαν προλάβει ούτε αυτόν. Θα είχε φύγει και ποιος ξέρει τι θα είχε ξανακάνει στη ζωή του. Και το πιο κλασικό μετά τη υπόθεση θα πρέπει να μας πάνε όλοι στο τμήμα για καταθέσεις, αυτοπτημάρτυρες και ούτω καθεξής. Μπορώ να πω ότι εκείνο το βράδυ στην αστυνομία πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ξενυχτήσαμε όλο το βράδυ. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος δεν είχε πληρώσει κιόλας. Είχε πάρει ένα αυτοκίνητο το οποίο το είχε νοικιάσει για να μην έρθει με το δικό του. Και μέσα σε αυτό είχε και ένα μπουκάλι βότκα, μας το χαρίσανε οι αστυνομικοί. Τέλειο. Και έχουμε καταλήξει έξω τώρα από την αίθουσα που δίναμε τις καταθέσεις. Είχε πάει πρώτα η συνάδελφος που είχε περισσότερη τριβή μαζί τους, όλη τη βάρδια. Φαντάσου δίνει κατάθεση 4 ώρες. Και έχουμε καταλήξει απ' έξω, έχουμε κάνει ένα καφενείο. Έχουν έρθει τότε και ο άλλος εργοδότης μου με τον αδερφό του να μας προσέχουν. Και να έχουμε ανοίξει το μπουκάλι, να καπνίζουμε, να τραγουδάμε. Και να μας προσπαθούσε κάπως να διώξει το άγχος σου και σου βγαίνει άλλη αντίδραση τελείως. Μέχρι που κάποια στιγμή εντάξει, ήρθε αστυνομικός, μας έριξε κάτι πινελίκια, μας λέει: Πού νομίζετε ότι βρίσκεστε, εδώ πέρα είναι αστυνομία και το έχετε δει εδώ κολοχανίο και ζήστε τα τσιγάρα και κάνετε όλα. Που εντάξει, απλά ρίξαμε λίγο τους τόνους, λέμε εντάξει, δίκιο έχουμε, το ξεφτυλίσαμε. Και φαντάζομαι μετά από τις καταθέσεις, εμείς έπρεπε να δώσουμε κι άλλη μία κατάθεση, γιατί ο εργοδότης μου σου είπα που δέχτηκε τον πυροβολισμό, δούλευε στην πυροσβεστική. Οπότε, όταν δουλεύει ένα σώμα ασφαλείας, είσαι υποχρεωμένος ότι και εκεί πρέπει να καταθέσει τι συνέβη, ότι δεν έφταιγε αυτός και για ποιο λόγο βρισκόταν εκεί. Γιατί απαγορεύεται να δουλεύουν στον ιδιωτικό τομέα ή να έχουν επιχείρηση. Ήταν με άλλο όνομα. Μάλιστα. Παίζουν γενικότερα αυτά. Και φανταζόσαμε και εκεί καταθέσει κλασικά και λόγω αυτού κατάφερε να βρει και το όνομά του. Γιατί η αστυνομία δεν μπορούσε να σου το δώσει. Οπότε διανοείς ότι όπως κάθε κατάστημα έχει τους μπράβους του. Πήγαμε τους μπράβους του, τον επισκεφθήκανε, συζητήσανε όπως συζητάνε οι μπράβοι πάντα πολιτισμένα, όπως καταλαβαίνεις. Πόσο σουρεάλ τελευταία βάρδια μπορεί να ήταν αυτή. Και ήταν τελευταία γενικά. Ναι. Και φαντάζομαι τώρα. Αυτή η ιστορία τράβηξε 8 χρόνια με δικαστήρια. Δηλαδή, εφέσεις, ξανά αναβολή και ούτω καθεξής, μέχρι να φτάσουμε στην τελική ποινή που ξαναπήρε έφεση για να πει τελική ετυμηγορία. 8 χρόνια. Εσύ χρειάστηκε να ξανακάνεις κάτι πέρα από τις καταθέσεις εκείνο το βράδυ? Πήγαινα κάθε χρόνο στη δίκη. Κάθε χρόνο, γιατί ήμουν υποχρεωμένος. Αν δεν πήγαινα, φαντάσου ήταν υποχρεωμένοι να έρθουν να μου πάρουν με τη βία οι αστυνομικοί, αν δεν πήγαινα στο δικαστήριο. Εντάξει. Γιατί ήμουν αυτόπτης μάρτυρας. Το αστείο της όλης υπόθεσης, λέει, που όταν φύγαμε από τις καταθέσεις το βράδυ της αστυνομίας, που πήγαμε στο σπίτι του κολλητού μου του Στράτου, που ήταν και ο πατέρας του και του λέμε τι συνέβη εκείνο το βράδυ. Και μας κοιτάει περίεργα. Εντάξει, εγώ, επειδή στην κατάθεση είχα δει την ταυτότητα αυτού νου, θυμόμουν το όνομά του. Τώρα δεν το θυμάμαι, αλλά θυμάμαι ότι λεγόταν Βασίλης. Την κατάθεση του ανθρώπου που πυροβόλησε. Ναι, όχι την κατάθεση. Όχι την ταυτότητα, ναι, συγγνώμη. Θυμάμαι ότι λέγεται Βασίλης, δεν θυμάμαι τότε το επίθετο του. Και μπαίνουμε στο σπίτι του, λέμε την ιστορία εντάχει. Μας κοιτάει περίεργο ο πατέρας του Στράτου. Μου λέει, πώς το λένε αυτόν? Του λέω, Βασίλη κάτι. Μου λέει, δουλεύει ταξιτζής. Και όντως δουλεύει ταξιτζής.
Του λέω, ναι. Τι λες ρε, μου λέει. Του λέω, πού τον ξέρεις? Εγώ που τον ξέρω. Εγώ τον ξέρω από παιδί, λέει αυτόν. Λέει και το κοροϊδεύαμε, λέει και στην πλατεία συνέχεια. Γιατί αυτός ήταν και ένας άνθρωπος ο οποίος είχε ζήσει στη Γερμανία και είχε έρθει. Και λέει που ζούσε και στη Γερμανία και ήρθε εδώ πέρα και εδώ στη γειτονιά μας, στον Περισσό ήτανε. Και κοιταζόμαστε με το Στάτο και λέμε, πώς γίνεται αυτό το πράγμα, φίλε? Πώς γίνεται να τον ξέρω πατέρα σου? Δηλαδή, πόσο τασάκι είναι ο κόσμος, λέμε, σε αυτή την περίπτωση. Και καταλήγουμε και απλά κοιταζόμαστε και λέμε, κοίταξε να δεις. Πραγματικά μιλάμε για μια σουρεάλ τελευταία βάρδια, εντάξει, το είπαμε. Και συγγνώμη που θα καταλήξω να κάνω αυτήν την ηλίθια ερώτηση στο τέλος, αλλά τα λεφτά σου τα παραπάνω τα πήρες ποτέ? Ούτε τα λεφτά μου πήρα, ούτε τόλμησα ποτέ να του πω τι συνέβη, γιατί ένιωθα και άσχημα. Λέω τώρα, άμα πάω εγώ ζητήσω τα λεφτά μου και ο άλλος κόντεψε να πεθάνει, θα με περάσουν σε φάση και για άνθρωπο ότι δεν έχει και μπέσα. Δηλαδή, τι μου λες τώρα? Είσαι ο μαλάκας μετά. Ναι, δηλαδή εν ολίγης βγήκα και ο μαλάκας στην υπόθεση. Δηλαδή, ούτε τα λεφτά μου και τις διακοπές μου χάλασα και τσακώθηκα με τη σύντροφό μου τότε και με τους γονείς μου και τα λεφτά μου δεν πήρα στο τέλος. Και απλά κατέληξα και γύρισα πίσω στις σπουδές μου και στη δουλειά μου που ήμουν εκεί. Ναι, αλλά τώρα είσαι εδώ μαζί μας και έχεις να μοιραστείς αυτή την ιστορία, η οποία έχει καταλήξει να είναι η top ιστορία σου στα 16 χρόνια εστίασης. Όχι, η αλήθεια είναι ότι εμένα, εντάξει, είμαι και λίγο σαν άνθρωπος έτσι, επειδή με βοηθά να κωμικοποιώ λίγο τις καταστάσεις που ζω, που θα σου λέγαν άλλοι, παρά να ζεις αυτό το πράγμα, πώς είσαι τόσο άντρος και το συζητάς. Φαντάσου ακόμα και στα δικαστήρια καθόμασταν δίπλα-δίπλα με τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Δεν μπορώ να πω ότι ούτε θα με φοβήσει. Είναι ένα ωραίο στιγμή που με βοήθησε μέσα στη ζωή μου γενικότερα λίγο να αντιμετωπίζω περισσότερο καταστάσεις. Και ψύχρεμα. Πιο ψύχρεμα. Και θα σου πω και το άλλο που το έχω βάλει λίγο σαν topic στο μυαλό μου. Ότι ξέρεις κάτι. Γιατί να νιώσεις άσχημα να ζητήσεις αυτά που σου ανήκουν? Οκ, συνέβη ένα πολύ κακό στιγμιότυπο. Ναι, εντάξει, σίγουρα ένας πυροβολισμός, δεν το συζητάμε. Κόντεψε να χαθεί η ζωή του. Αλλά γιατί να πρέπει εγώ τώρα να νιώθω άσχημα, να ζητήσω αυτά που έχουμε συμφωνήσει, τα δεδουλευμένα μου, τα πράγματα που μου ανήκουν? Και αυτό συνέβαινε γενικότερα πάρα πολύ στην εστίαση. Ναι. Και είναι ένα πράγμα που βλέπω πλέον ότι αρχίζει και αλλάζει μετά την εποχή του COVID, ειδικά, και μου αρέσει αυτό. Και γενικότερα με έκανε λίγο να είμαι και λίγο πιο αποφασιστικό στα θέλω μου. Δηλαδή, ενώ επειδή υπήρξε αυτή λίγο η τρομοκρατία της εστίασης και θα χάσει τη δουλειά σου και δεν θα βρεις δουλειά, με έκανε λίγο να καταλάβω λίγο ότι αρχικά η ζωή είναι. Πραγματικά δεν ξέρεις πότε μπορεί να σου ξημερώσει. Οπότε πρέπει να είσαι έτοιμος πάντα να ζεις αυτά που νιώθεις. Κυριολεκτικά, δεν το λέω ούτε κλασικά σαν ένα μότο. Δηλαδή να ασχοληθώ περισσότερο τότε με τη μουσική μου, με τους ανθρώπους μου, να βρίσκομαι, να μην θέλω να κάτσω στο σπίτι, να βγω, να ζήσω στιγμιότυπα. Και το πιο σημαντικό που με βοήθησε εμένα, γίνω πιο αποφασιστικό σε πράγματα που θέλω. Δηλαδή, ξέρεις κάτι, εμένα η δουλειά μου είναι αυτή. Θέλω 1, 2, 3 πράγματα. Αν δεν μου τα δώσεις, τότε θα συζητήσουμε διαφορετικά, όχι εννοώ πλαγίως, ενώ όμως και νομικά στην τελική. Γιατί όχι, δεν το κατάλαβα αυτό το πράγμα. Δηλαδή, γιατί να πρέπει να ντραπούμε επειδή έγινε αυτό το στιγμή που εγώ να πάρω τα λεφτά που μου ανήκουν? Νομίζω θα κλείσω με ένα μότο που είπαμε λίγο όταν ήρθες εδώ off the record. Είναι το μότο του μπαμπά μου. Όποιος ντρέπεται χάνει. Και λέγοντας αυτό, θέλω να σε ευχαριστήσω που ήρθες σήμερα και μοιράστηκες αυτή την ιστορία. Και εννοείται αν υπάρχει και κάτι άλλο που θέλεις να κλείσεις λέγοντας στον κόσμο που μας ακούει σαν τελευταίο μήνυμα. Αρχικά σίγουρα να σας ευχαριστήσω και που με φωνάξατε και για την φιλοξενία εδώ πέρα, ήταν υπέροχη. Δηλαδή ένιωσα σαν να είμαι στο σπίτι μου και μιλάω πραγματικά με 2 φίλους μου που βγαίνω έξω για έναν καφέ ή γενικότερα. Αυτό που έχω να πω είναι γενικότερα, δεν ξέρω αν θα ακουστεί σαν μότο, ότι ό,τι νιώθεις, εκφράσου το, μην το κρατάς μέσα σου, γιατί σίγουρα αυτό θα σου μεγαλώσει άλλα προβλήματα. Γενικότερα, δηλαδή μην πνίγεις τους φόβους σου, μην πνίγεις τα θέλω σου, ή πνίξτα και διώξτα και συνέχισε μπροστά. Αυτό θα πω εγώ και θα κλείσω με αυτό. Σε ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Και κάπως έτσι κλείνει ένα ακόμη επεισόδιο Λευκές Νύχτες. Ευχαριστούμε πολύ που άκουσες το σημερινό επεισόδιο και αν σου άρεσε μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe στο κανάλι μας και να πατήσεις αυτό το καμπανάκι για να ενημερώνεσαι κάθε φορά που βγάζουμε ένα καινούριο επεισόδιο. Και εννοείται, αν θέλεις να μοιραστείς τη δική σου ιστορία, στείλε μας ένα μήνυμα στο Instagram White Nights Podcast.